σφουγγαρίστε το κατάστρωμα. Για έλα εδώ, ομορφιά μου. Για δες τι βγήκε απ' τα μπάρι. Είσαι ένας βρωμερός αρουραίος. Θα σε κάνω δόλωμα. Δεν θα ησυχάσω αν δεν σε κρεμάσω από το κατάρτι. Θέλεις να χαϊδέψεις τη πιστόλα μου? Αγώντα το ασκέρι, όρτσα τα πανιά. Ιωχοχο και ένα βαρέλι ρούμι. Αχόι! Να με πάρει και να με σηκώσει. Δεν έχω βρει την ισορροπία μου ακόμα, Στεριανέ. Ετοιμάσου να φουντάρεις, Στεριανέ. Στείλε μου μια κάρτα από το βυθό.